Πέρασαν 105 χρόνια από τότε που οι Έλληνες του Πόντου βίωσαν μια από τις αγριότερες σφαγές του 20ου αιώνα και ήρθαν αντιμέτωποι με ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα στην ανθρωπότητα. Με αίσθημα βαθύτατη συγκίνηση στέκομαι ενώπιόν σας για να αποτίσω φόρο τιμής προς τα θύματα της γενοκτονίας των Ποντίων. Είναι η μέρα σεβασμού και τιμής στους νεκρούς αλλά και στους πρόσφυγες, οι οποίοι διώχθηκαν από τις πατρογονικές τους εστίες και υπήρξαν θύματα του βάρβαρου σχεδίου των νεότουρκων και μαλιστών. Η γενοκτονία των Ποντίων αποτελεί μια από τις πιο σκοτεινές σελίδες της ιστορίας μας. Είναι μια πληγή για την ανθρωπότητα. Οι Έλληνες του Πόντου σφαγιάστηκαν, εκδιώχθηκαν και εξαναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τις εστίες τους, παίρνοντας το δρόμο της εξορίας, της πείνας και της κακουχίας. Σε αυτή την ημέρα της μνήμης πρέπει να αποτίσουμε φόρο τιμής σε κάθε Πόντιο που έχασε τη ζωή του, σε κάθε οικογένεια που καταστράφηκε, σε κάθε πρόσφυγα που άφησε τον τόπο του και σε κάθε κοινότητα που εξακολουθεί να αγωνίζεται και να διεκδικεί την αναγνώριση και τη δικαιοσύνη. Όμως η γενοκτονία των Ποντίων δεν είναι ένα θέμα που αφορά μόνο τους Έλληνες ποντιακής καταγωγής ή τους Έλληνες γενικότερα. Είναι ένα θέμα οικουμενικό που αφορά τη διεθνή κοινότητα. Ένα θέμα που αφορά όλους όσους πιστεύουν στη δικαιοσύνη, την ελευθερία και τις ανθρώπινες αξίες. Εμείς ως Έλληνες δεν πρέπει να αγνοούμε και να λησμονούμε την ιστορία μας. Όλοι πρέπει να γνωρίζουν πως η ιστορία του ποντιακού ελληνισμού αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της ιστορικής διαδρομής των Ελλήνων. Η διεθνής κοινότητα όμως, οι άλλοι λαοί, δεν μπορούν να παραμένουν αδιάφοροι ή να τηρούν ίσες αποστάσεις σε σχέση με το έγκλημα που διαπράχθηκε. Ημέρα ορόσημο, αφού τον Φεβρουάριο του 1994 και με απόφαση της Ελληνικής Βουλής έχει οριστεί ως ημέρα μνήμης για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, ενώ στην Τουρκία, και δεν είναι καθόλου τυχαίο αυτό, η 19η Μαΐου ορίστηκε ως Εθνική ημέρα γιορτής και μέρα νεολαίας. Η σύγχρονη Τουρκία αρνείται επίμονα να συμφιλιωθεί με την ιστορία, επιχειρεί να την παραχαράξει και προκαλεί τη διεθνή κοινότητα αρνούμενη πεισματικά να αναγνωρίσει το έγκλημα της γενοκτονίας που διέπραξε κατά των Ελλήνων του Πόντου το κεμαλικό καθεστώς. Όλοι οι ποντιακοί σύλλογοι του Δήμου Πέλλας απαιτούμε τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού και διαδηλώνουμε ότι είμαστε αποφασισμένοι να αγωνιστούμε μεθοδικά και σε συνεργασία με όλες τις οργανώσεις στην Ελλάδα και τον κόσμο μέχρι την τελική δικαίωση. Ξεριζωμένους Πόντιους, ακολουθώντας τους σαν σκιά σε κάθε βήμα της ζωής τους. Η φλόγα της μνήμης
σήμερα ανάβουμε αποτελεί φόρο τιμής στα θύματα, αλλά και υψώνει ένα τείχος άρνησης απέναντι στη λύθη. Οφείλουμε να θυμόμαστε, όχι μόνο να πενθήσουμε, αλλά και για να αντλήσουμε δύναμη και ελπίδα. Η μνήμη της γενοκτονίας των Ποντίων οφείλει να γίνει φάρος που θα φωτίζει το μέλλον, υπενθυμίζοντάς μας την αξία της ελευθερίας, της πατρίδας και της ανθρώπινης ζωής. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα. Λύουμε κι αρώθυμο, όι, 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 για να σπάλω και μπορώ. Λύουμε κι αρώθυμο, όι, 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 να ανασβάλω και μπορώ. Μία κι άλλον στη ζωή, στο πεγάδι συναλλήν, νερό πόνα σε πεινά, όι, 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 και ντομάτα με πλυνά. Όταν γυράει η μάνα και άλλο και μπορεί. Τότε θέλει βοήθεια, να τότε θέλει ζωή, να τότε θέλει ζωή. Και όταν θα έρθει η ώρα και άλλο κοιτάζει, άμα και φτάσει στο χρέος θα γίνεται ύψης. Η μάνα είναι βράχος, η μάνα είναι ρασίν. Στο δύσκολο την ώρα, μανίτσα, μανίτσα, μανίτσα θα τσαεί.